Παίρνα Κωστάκι, έλα μέσα, έλα. Πω. Μάτι πολύ έχει πέσει απάνω σου βρε παιδί μου, μάτι πολύ. Τι έχεις πάθει εσύ βρε παιδί, πω. Για φέρε μου λίγο το χέρι σου. Αμάν, τι πράγματα είναι αυτά βρε παιδί μου. Πάμε να κάτσουμε γρήγορα μπροστά από την μπάλα. Καφεδάκι θες? Δεν θα μου πάρει ώρα. Βλέπω μες στα μάτια σου μπέρδεμα μεγάλο. Πες το 200 ευρώ κι εγώ θα σου το βγάλω. Τι ζέρια έχεις πολύ και κάντε μια δήλωση. Και μόνο η μαντία μου κάνει για να σε σώσει. Κοιτάω μες στην μπάλα μου και βλέπω ένα γράμμα. Σημαντικό πολύ για σένα άλλο βραγιά. Στάσου και περίμενε, γυναίκα πρέπει να είναι. Και μάλιστα είναι όμορφη γιατί όλοι την κοιτάνε. Καλά βρε παλικάρι μου, είσαι ερωτευμένος. Πολύ μεγάλο λάθος, θα βγεις και γαμημένος. Οι άλλοι είναι άπιστοι, το δείχνουν τα χαρτιά. Και με την πρώτη πρόφαση θα φύγει μακριά. Γι' αυτό διώξτε να πρώτος, μη χάσεις ευκαιρία. Να έχεις το πάνω χέρι, στο λέει η μαντία. Άκουμε βραγόρι μου, εγώ βλέπω πολλά. Και όσα κι αν σου πω θα σου βγουν αληθινά. Μάτα σου κάτι γίνεται, βλαγώνει μια θολούρα. Κι άσπασε μου το σύννεφο με μια βαριά χαρτούρα. Αχ, να το κάτι έγινε, το μέρος καθαρίζει. Και πιο καλά το μέλλον σου μανιστορίζει. Μακάρι να το πίστευα, μα βλέπω ένα Γάλλο. Από τα ξένα έρχεται και έχει παραμεγάλο. Ποιος είναι βρε παιδί μου στο εξωτερικό? Μην είναι κάποιος ξάδερφος, μην είναι αφεντικό. Όποιος κι αν είναι θα φύγει, μπορεί και να αργήσει. Τη μαύρη τη μιζέρια σου σίγουρα θα τη σβήσει. Να βλέπω και μια άλλη που έρχεται για σένα. Τα πόδια της είναι κλειστά, μπορεί να είναι βαρθένα. Πολύ θα σ' αγαπήσει, ποτέ δεν θα σ' αφήσει. Και το παλιό σου έρωτα ξανά θα σου θυμίσει. Μπορεί να παντρευτείς, να νοικοκυρευτείς. Μα ό,τι και να κάνεις, καλά να το σκεφτείς. Γιατί υπάρχει δόλος, μεγάλη αντιζηλία. Και σε καλό δεν βλέπω αυτή την ιστορία. Η ημέρα είναι όμορφη, μας καεί συννεφάκι. Και λίγο μου θολώνει το γλυκό μου βλεμματάκι. Αν πάλι ενδιαφέρεσαι και θες να μάθεις κι άλλα, βάλε ένα χαρτονόμισμα κάτω από τη γυάλα. Τη γυάλα. Κάτω από τη γυάλα. Αχ, μπράβο βρε αγόρι μου, εσύ είσαι πιστός. Και στη ζωή σου σίγουρα θα βγεις πολύ σωστός. Τα λόγια μου να ακούσεις και μην παραφρατήσεις. Γιατί αλλιώς την τύχη σου στον δρόμο θα αφήσεις. Σε περιμένει εύκολη ζωή, χαρά και μάτι. Μα πρόσεξε τους φίλους σου γιατί βλέπω απάτη. Και στη δουλειά τα πράγματα τα βλέπω μια χαρά. Όμως σε 2 τερμίνα θα σου έρθει αναποδιά. Και τότε εσύ να μου έρθεις να με επισκεφτείς. Το πρόβλημα σου θα στολίσω να το θυμηθείς. Άντε λοιπόν αγόρι μου να πας και στο καλό. Και πίσω από την πόρτα έχω κουτάκι μαγικό. Ασήμωσε το, στάξε το και κάνε μια ευχή. Και αν είναι 50 ευρώ θα βγει αληθινή. Μια ιστορία.